Θα χρεοκοπήσει η Γερμανία. Τους τελευταίους μήνες μόνο καλά δεν είναι τα πράγματα για την οικονομία της Γερμανίας, καθώς η ανεργία έχει σπάσει ρεκόρ της τελευταίας διετίας, οι εταιρείες ζητάνε αποζημιώσεις για τις ζημιές που έχουν από τις αντιρωσικές κυρώσεις και αποκορύφωμα είναι ότι η Γερμανία το τελευταίο καλοκαίρι μπήκε σε ύφεση. Πώς έγινε αυτό όμως σε μια τόσο ισχυρή οικονομία όπως η γερμανική? Λοιπόν, αρχικά πρέπει να πάρουμε δύο δεδομένα. Το πρώτο δεδομένο είναι ότι η Γερμανία το 2022 επέβαλε αντιρωσικές κυρώσεις στην ίδια τη Ρωσία λόγω της εισβολής που αυτή έκανε. Και το δεύτερο δεδομένο είναι ότι η Γερμανία πριν από τις αντιρωσικές κυρώσεις λάμβανε φθηνό φυσικό αέριο από την Ρωσία, όπου με αυτό το αέριο κατάφερνε να τροφοδοτεί τις βιομηχανίες της για να συνεχίσει να παράγει, και γι' αυτό είναι εξάλλου και τόσο ισχυρή οικονομία, διότι παράγει. Ωστόσο, μετά από τις αντιρωσικές κυρώσεις, οι Ρώσοι σταμάτησαν να δίνουν φθηνό φυσικό αέριο στους Γερμανούς. Αυτό όμως είχε ως αποτέλεσμα για τις